Ρε παιδιά, κάθε εβδομάδα το YouTube στέλνει ένα μήνυμα κάνοντας recap την εβδομάδα που πέρασε. Δηλαδή πόσα άτομα σχολίασαν, πόσα άτομα είδαν τα βίντεο μου. Βέβαια ξέρω ότι τα βίντεο μου που ανεβάζω στο YouTube είναι χαζά βλακίες, αλλά ήθελα να κάνω μια μικρή παράκληση. Αν θέλετε λίγο να βοηθήσετε, να πάτε να κάνετε ένα σχόλιο, οτιδήποτε σχόλιο, μια καρδιά, μια τελεία, ένα κάτι, ένα οτιδήποτε, για να δω αν υπάρχει καμία ανταπόκριση. Και αυτά τα σκουφάκια, έχω φτιάξει καμιά δεκαριά αυτά τέτοια σκουφάκια και σκέφτομαι να τα μοιράσω τώρα τις γιορτές. Πώς φαίνεται αυτό σαν ιδέα?